Η Ayaneo μόλις ανακοίνωσε τη δική της ολοκληρωμένη φορητή συσκευή διπλής οθόνης. Με την ονομασία Ayaneo Flip 1S, είναι η συνέχεια του περσινού Flip 1DS, με κάποιες σημαντικές αναβαθμίσεις και πολύ περισσότερη ισχύ από τον ανταγωνισμό. Το Ayaneo Flip 1S μοιάζει πολύ με Nintendo DS, με δύο οθόνες σε διάταξη τύπου Nintendo DS. Η μεγαλύτερη οθόνη στο πάνω μέρος είναι μια τεράστια οθόνη OLED 7 inch. Η μικρότερη οθόνη στο κάτω μέρος είναι μια οθόνη IPS LCD 4,5 inch, πιθανώς η ίδια που βρίσκεται στο Ayaneo Pocket Ace. Ωστόσο, σε αντίθεση με το Pocket Ace ή το Nintendo DS, το Flip 1S λειτουργεί με Windows 11. Τροφοδοτείται από έναν επεξεργαστή AMD Ryzen AI, ο οποίος βρίσκεται συνήθως σε premium φορητούς υπολογιστές και ultrabooks. Αυτό το καθιστά ένα από τα πιο ισχυρά φορητά gaming στην αγορά. Θα διαθέτει μνήμη RAM LPDDR5X και υποδοχή M2 2230 για αποθήκευση, αλλά η Ayaneo δεν έχει ανακοινώσει ακόμη τις συγκεκριμένες διαμορφώσεις. Ωστόσο, ο αποθηκευτικός χώρος μπορεί να επεκταθεί μέσω υποδοχής κάρτας microSD. Φυσικά, οι φορητές συσκευές παιχνιδιών έχουν να κάνουν τόσο με τα χειριστήρια, όσο και με την απόδοση, και η Ayaneo έχει και κάποιες μεγάλες αναβαθμίσεις σε αυτό. Αυτή η φορητή συσκευή θα διαθέτει μεσαίου μεγέθους ηλεκτρομαγνητικά joysticks TMR, τα οποία γενικά θεωρούνται οι διάδοχοι των Hall Effect Sticks. Υπάρχουν επίσης 4 κουμπιά πρόσωψης, ένα D-pad, ενεργοποιητές Linear Hall Effect, μερικά κουμπιά συντόμευσης και ένα μικρό οπτικό ποντίκι δακτύλου. Η φορητή συσκευή διαθέτει 2 υποδοχές USB-C πλήρους λειτουργίας για γρήγορη φόρτιση, γρήγορη μεταφορά δεδομένων ή περιφερειακά. Η Ayaneo δεν έχει ανακοινώσει ταχύτητες φόρτισης ή μέγεθος μπαταρίας μέχρι στιγμής. Επίσης, δεν γνωρίζουμε τίποτα για την τιμολόγηση ή τη διαθεσιμότητα, αλλά λαμβάνοντας υπόψη τις προδιαγραφές, θα ανήκει σταθερά στην premium κατηγορία.